Τι εμβέλεια έχει? Η κεραία, ο ταλαντωτής, φτάνεις μέχρι 600 μέτρα που παίρνεις το σήμα. Με τη μεγάλη, έτσι. Με τη μεγάλη κεραία, παίρνεις μέχρι 600. Το σκανάρισμά σου όμως δεν ξεπερνάει τα 50 μέτρα. Πρέπει να είσαι κάτω 50 μέτρα. Η ουσία τι είναι σε αυτό τον ανοιχνευτή? Βάζουμε τον ταλαντωτή. Μας πηγαίνει σε ένα σημείο και βλέπουμε τα μέτρα να φτάνουμε κάτω 50 μέτρα. Έτσι. Και εκεί πέρα. Και εκεί πέρα μπορείς να κάνεις σκανάρισμα εδάφους. Δηλαδή, να σου το πω και πιο απλά, ακόμα και χωρίς κεραία, όταν φτάσεις στο σημείο 0, μπορείς να κάνεις 4 σκαναρίσματα γύρω και να πάρεις όλο το. Κατάλαβα. Μια 360 την καταγραφή, ναι. Θα τα δεις τώρα αυτά λίγο στην πράξη. Λοιπόν, αφού ανοίγουμε το PC, υπάρχει ένα πρόγραμμα εδώ. Το υπολογιστής έχει ένα password. Το PIN είναι 4285. Έτσι, όταν θα σου ανοίγει εδώ, πάντα είναι 4285. Αυτό δεν θα αλλάξει ποτέ. Ναι. Καλό είναι με αυτό τον υπολογιστή να μην μπαίνει σε ίντερνετ και σε τέτοια. Να τον έχεις μόνο γι' αυτό. Μόνο γι' αυτό θα είναι. Μόνο γι' αυτό. Μόνο γι' αυτό. Γιατί αν το φορτώσει use και τέτοια θα κρασάρει κάποια στιγμή. Γιατί δεν είναι και υπολογιστής που αντέχει πολλά πράγματα, είναι γι' αυτό το πρόγραμμα και τίποτα άλλο. Μόνο αυτό θα είναι. Δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Για άλλο λόγο δεν ανοίγει. Λοιπόν, εδώ είναι το πρόγραμμά μας. Εδώ έχει ένα εικονίδιο με το πρόγραμμά μας. Εντάξει, είναι η συντόμευσή του. Το πατάμε και ανοίγει. Θα δούμε λίγο το μηχάνημα, το push panel. Θα δούμε το πρόγραμμα. Απλά να εξηγήσω τα βασικά από εδώ πέρα. Λοιπόν, είπαμε από εδώ πέρα το ξεκινάμε. Το netbook, αυτό εδώ πέρα είναι ένα ανεμιστήρας. Αυτός είναι για το laser που είναι από πίσω. Έτσι, όταν ξεκινήσεις το laser, αυτό εδώ πέρα θα στο ψύχια της ζεσταίνεται πολύ. Για να ξεκινήσει το laser, έχει ένα διακόπτη ασφαλείας. Θέλει προσοχή το laser. Δηλαδή, είναι κάποια πράγματα που θα σας πω γιατί θέλει προσοχή, είναι δυνατό. Πρέπει να το ενεργοποιήσουμε από αυτό. Δεν είναι διακόπτης με το χέρι, είναι διακόπτης με κλειδί. Κάπου το κλειδί έχει δύο κλειδάκια. Έτσι, για να μην πέσει σε χέρια σε παιδιά, να μην το θα το έχετε με προσοχή. Αν πατήσω το laser τώρα. Το απενεργοποιήσει, θα απενεργοποιήσει. Αυτό το δοκιμάσαμε. Το laser πρόσεξε γιατί βάζει φωτιά. Ναι, είναι πολύ δυνατό, μάλιστα. Το κλείνω τώρα θα μου κάψει το απέναντι σε τόσο απόσταση. Δεν είναι laser για την ακρίβεια, είναι συχνότητα. Είναι μια συχνότητα που εκπέμπεται μέσω laser. Ναι, αυτό ήθελα να σε ρωτήσω. Παράδειγμα, έρχεσαι το στόχο. Το laser θα γυρίσει μόνο του στο στόχο. Όχι. Θα το ανάψουμε. Το laser είναι για να δεις πώς σκανάρει. Πώς σκανάρει το κέντρο σου. Πώς σκανάρει. Αλλά παρόλα αυτά. Νίκο, κάνε και λίγο. Μέταλλα, να ξέρεις. Ναι. Λοιπόν, έχει γυαλάκια. Άμα το δουλεύεις, καλό είναι να τα φοράς γιατί είναι δυνατό. Για το βράδυ, ναι. Όχι και τη μέρα. Το βράδυ. Τι σου είπε ο Αντώνης. Αυτό είναι μηχάνημα που ψάχνει και μακριά και κοντά. Έτσι. Όταν ψάχνεις με μακριά, σε καθοδηγεί κεραία. Δηλαδή το κρατάς και η κεραία, ανάλογα τη συχνότητα που θα δούμε τώρα πώς μπαίνει, ανάλογα το υλικό, θα σου δείξει κάποια κατεύθυνση. Πρέπει να τραβήξεις προς αυτή την πορεία. Εδώ πέρα, το πρώτο κουμπί, εδώ πέρα σου καθορίζει την ισχύ του σήματος που δέχεται την κεραία. Βλέπεις εδώ που το γυρνάω. Ναι. Μου πάει μέχρι 12V. 12V είναι η μπαταρία. Η μπαταρία είναι 12V, το λέει και εδώ πέρα. Ό,τι τάση έχει η μπαταρία, παίρνει και κεραία. Το maximum δηλαδή του δίνεις, είναι στην ουσία σαν να του δίνεις τέρμα ευαισθησία. Ναι, τώρα πρόσεξε να. Αν η μπαταρία μου πέσει στα 11,5, έτσι, μέχρι 11,5 θα πηγαίνει, δεν μπορεί να πάει πάνω να σου δώσει τάση παραπάνω από αυτή την μπαταρία. Άρα η μέγιστη που θα πάρεις είναι ότι σου δείχνει εδώ πέρα. Αυτό το σου δίνει τη στάθμη της μπαταρίας. Έτσι. Λοιπόν, τώρα τι γίνεται. Όσο πιο ανεβάζεις την ισχύ του από εδώ πέρα, τόσο πιο πολύ ανεβάζεις τη δύναμη της κεραίας. Έτσι. Αλλά όταν πιάσεις κάτι και ακολουθείς την πορεία του, όσο πλησιάζεις στο στόχο, αυτό το πράγμα θα το χαμηλώνεις. Ναι. Είναι σαν να έχεις έναν δίσκο που βάζει τέρμα ευαισθησία που βαράει παντού. Μειώνεις την ναι, όσο προχωράς και πας προς το κέντρο, ρίχνεις την ευαισθησία του. Όταν είσαι κοντά, θα το έχεις εδώ πέρα να λέει 0,5 ας πούμε. 0,2, 0,3, 0,5 κάτω από ένα. Εάν φτάσουμε πάνω από το στόχο, θα σου γυρίσει προς τα πίσω. Θα σου πάει προς τα πίσω. Δηλαδή όπως μου δείχνει η κεραία του και μου λέει προχωρά εδώ. Και προχωράω και δεις μια κίνηση έτσι προς τα πίσω, θα πει ότι το πέρασα. Θα υπολογίζεις από εκεί πέρα που κάτσεις και σου γύρισε η κεραία γύρω στους 20-25-30 πόντους είναι. Εδώ έχεις και τα μέτρα έτσι, που σκανάρεις. Ναι.
Εδώ όσο προχωράς σου αυξάνονται και μειώνουν τα μέτρα. Λοιπόν. Οπότε ξέρεις πού θα πρέπει να βγάλεις γεωφυσικές εικόνες. Γεωφασματικές εικόνες, για να το λέμε σωστά. Μισό. Εδώ πέρα σου βγάζει γυκερέα, ας πούμε, μόλις εντοπίσεις ένα στόχο, σου λέει εδώ σε ποια απόσταση είναι. Την απόσταση τη βλέπεις. Τη βλέπεις εδώ. Η απόσταση, πρόσεξε, δεν είναι η απόσταση που είναι ο στόχος, αυτή εδώ. Είναι η απόσταση που σου χτυπάει το LiDAR, που είναι αυτό εδώ πέρα. Α. Είναι άλλο σύστημα αυτό τώρα. Είναι άλλο, αυτό σε βοηθάει για το γεωφυσικό πιο πολύ. Εδώ πάντα θα σου λέει απόσταση. Αλλά μην μπερδευτείς και νομίζω ότι ο στόχος μου είναι στα 35 μέτρα, δεν θα δεις τέτοιο πράγμα. Εδώ σου λέει την απόσταση που θα σκανάρεις μετά. Είναι άλλο σύστημα αυτό. Έχει πολλά συστήματα πάνω το μηχάνημα. Τώρα λέμε το πρώτο. Ακόμα δεν έχουμε πάει στο δεύτερο, οπότε μην τα μπερδεύουμε. Μιλάμε ό,τι σας λένε για το πρώτο αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, εσύ τώρα πώς πας στο στόχο, ακολουθείς την κεραία ή θα το πιάσεις κυκλικά και θα πηγαίνεις έτσι σε κύκλο, θα το μικραίνεις και σιγά σιγά μέχρι να μπει στο κέντρο. Ή αν δεν σ' αρέσει έτσι πρέπει να το πιάσεις από δύο μεριές. Δηλαδή θα πας από εδώ πέρα, μου δείχνει κατά εκεί. Κάνω εκεί πέρα, ξέρω εγώ 10 μέτρα, μου δείχνει κατά εκεί. Οπότε που τέμνονται αυτές οι ευθύσεις κάπου εκεί πέρα. Θα πλησιάσεις, σε βοηθάει το μηχάνημα, σε πάει. Μόλις το δεις και σου γυρίζει πίσω, πέρασε από πάνω. Έτσι, το έχεις περάσει. Ναι, ξέρω. Όπως είναι η Βέργα. Ναι, σαν τις Βέργες που Αυτό είναι ηλεκτρονικό, δεν δουλεύει όπως η Βέρκα. Έχει ποινία από κάτω, αυτά δουλεύει με άλλο τρόπο, πιάνει τη λήψη από... Είναι εκπομπή λήψη αυτό τώρα. Δεν έχει να κάνει με τον ανθρώπινο παράγοντα, καμία σχέση. Ναι. Εντάξει, θέλω να πω. Εδώ είσαι, δεν είσαι ραβδοσκόπος, δεν παίζει ρόλο. Κανένα. Έχει μέσα ένα ταλαντωτή. Έτσι. Παράγει μια συχνότητα, είναι η ίδια συχνότητα του μετάλλου. Κάθε μέταλλο έχει τη δικιά του συχνότητα. Μετά τι έχει. Έχει ένα πομπό στα RX, στα 433 μεγάκυκλα. Παίρνει τη συχνότητα του ταλέντου, τη διαμορφώνει, που λέμε σου βγάζει ένα ηλεκτρομαγνητικό κύμα διαμορφωμένο και στο εκπέμπει από τις κεραίες. Αυτό τι κάνει, προκαλεί στα μέταλλα αυτό που λέμε το ringing. Δηλαδή δεν είναι σαν πάρεις ένα μέταλλο με το σφυρί και ακούζει ένα ding, το διεγείρεις. Αυτό το πράγμα κάνει αυτό το πράγμα, φαντάζομαι. Δεν το κάνεις με σφυρί, το κάνεις με ακτινοβολία. Έτσι, αλλά αυτό που στο λέω με το σφυρί για να καταλάβεις. Προκαλεί το ringing. Αυτό το ringing το πιάνει κεραία. Οπότε δουλεύουμε με αυτή τη φιλοσοφία, τη λέω με απλές αρχές. Αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα. Οπότε εδώ πέρα έχει εκπομπή και επειδή εδώ πέρα μπορείς να πάρεις και κάποιες συχνότητες που έχει έτοιμες, μπορεί να έχεις και τις δικές σου αργότερα, άμα το μάθεις. Έχει πολλές κεραίες για κάθε μία προσαρμόζεται καλύτερα στις συχνότητα που βάζεις. Αυτές εδώ που είναι μικρές προσαρμόζονται καλύτερα σε υψηλές συχνότητες. Αυτές εδώ πέρα που είναι πιο κοντές, στις μεσές και αυτές που είναι μακρές στις χαμηλές. Αυτά γίνονται αυτόματα. Δεν ασχολείσαι καθόλου. Απλώς θα λέω να έχεις μια εικόνα. Είναι multiband. Παίζει σε πολλές. Αλλά εσύ δεν κάνεις τίποτα. Εσύ του βάζεις μόνο τη συχνότητα που θες να ψάξεις. Ούτε σε νοιάζει αν είναι ψηλή, ούτε αν είναι χαμηλή, ούτε τι κεραία πρέπει να βάλω. Αυτά λύνονται. Τα κάνει μόνο του μέσα. Έτσι, 4 επεξεργαστές έχει για αυτές τις δουλειές. Δεν ασχολείσαι. Έτσι. Αλλά κάποια βασικά έτσι να έχεις μια εικόνα σου λέω. Λοιπόν, αυτό το πρώτο κουμπί το είδαμε. Είναι η ευαισθησία αυτού εδώ πέρα. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Όταν πας κοντά στο στόχο, έτσι, η κάμερα εδώ πέρα που έχει είναι αυτή εδώ. Έχει δύο κάμερες. Αυτή εδώ πέρα όμως είναι αυτή που πιάνει τις υπέρυθρες. Ναι. Αυτή εδώ πέρα πιάνει το φως, τη φωτεινότητα. Αλλά αυτή εδώ πέρα πιάνει τις υπέρυθρες, το χωρίζει σε τετραγωνάκια, θα σου δείξω αργότερα. Λοιπόν, κοίτα να δεις. Αυτό εδώ πέρα που λέει Microwave Radar είναι ένα ραντάρ που είναι μέσα εδώ. Είναι κανονικό ραντάρ αυτό εδώ πέρα. Μικροκύματα. Μικροκύματα. Αλλά τι πιάνουν τα μικροκύματα. Πιάνουν δύο πράγματα. Πιάνουν μέταλλα και πιάνουν και νερά. Υγρά στοιχεία δηλαδή. Όπως όλα τα ραντάρ. Όπως είναι το ραντάρ. Έτσι. Όταν πας κοντά στο στόχο, αυτό εδώ πέρα βοηθάει να πιάνεις μέταλλα. Αυτό εδώ πέρα. Αλλά σε βοηθάει άμα έχεις κάτω νερά, να στα αποβάλει. Όχι πολλά νερά, μπλίμπα, να πας σε κάμια άλλη με ψάρια, αλλά άμα έχεις υγρασία στο έδαφος το καθαρίζει. Λοιπόν, από εδώ, άμα το ξεκινήσεις το ραντάρ, το ακούς τώρα πιάνει το χέρι μου, γιατί πιάνει το χέρι μου. Έχει νερό, έτσι. Δηλαδή όταν χτυπάει δεν σημαίνει ότι είναι μόνο μέταλλο, μπορεί να είναι και υγρά στοιχεία. Κοντά. Το ραντάρ παίζει αυτό το ρόλο. Πιάνει οτιδήποτε, δύο πράγματα.
Κοίτα να δεις. Πώς θα το διαχωρίζουμε? Τώρα θα σου δείξουμε και άλλα πράγματα. Λοιπόν, πια νερά. Κοίταξε, να ξέρεις ότι αυτό δουλεύει πάντα. Δηλαδή, είτε το έχεις κλειστό, είτε το έχεις ανοιχτό, είτε το έχεις χαμηλά, δεν έχει σημασία. Είναι κάτι που δουλεύει συνέχεια. Απλώς εδώ το κλείνεις για να μην σου σπάει τα νεύρα στο... Χαμηλώνεις την ένταση, ναι. Ναι. Κανονικά το έχεις ανοιχτό. Προχωράς, κάνεις την έρευνά σου και όπου το δεις και χτυπήσει, τότε το κλείνεις. Για να ξέρεις ότι στο σημείο κοντά. Αλλά άμα δεν θες να ακούγεις, ρε παιδί μου, τη νύχτα, έτσι, είναι κοντά, ας πούμε, τώρα να ακούγεσαι. Το κλείνεις. Παρ' όλα αυτά το ραντάρ σου δουλεύει. Απλώς δεν έχεις εσύ δεν έχεις την ακοή. Αυτό καταγράφει δηλαδή, απλά εσύ δεν τα ακούς. Ναι, είναι κάποια φίλτρα. Δηλαδή στην εικόνα που θα πάρεις από την κάμερα που θα σου δείξω μετά, άμα έχεις κάποια υγρασία και τα λοιπά, αυτό βοηθάει στα κόψει να σου καθαρίσει την εικόνα. Έτσι. Αλλά καμιά φορά μπορεί να σε βοηθήσει άμα θες να ψάξεις κανένα τοίχο, ας το πούμε, να το σκανάρεις έτσι με το ραντάρ. Και να ακούς δηλαδή που έχει τα μέταλλα. Ναι, δεν ξέρω αν είμαι κατανοητός. Ναι, κατάλαβα. Σαν να πάει στον γκάρτ και να ψάχνεις το τοίχο. Ναι. Λοιπόν, τώρα πρόσεξε να δεις. Το τρίτο το κουμπί εδώ πέρα, είναι αυτό εδώ πέρα που λέει το μαγνητόμετρο. Λοιπόν, κοίταξε να δεις τώρα τι νόημα έχει αυτό. Είπαμε πριν ότι το κάθε μέταλλο έχει μια συχνότητα που ανταποκρίνεται. Αυτό το λέμε ιδιοσυχνότητα του μετάλλου. Δηλαδή, αν έχεις ένα μέταλλο στη φύση που δεν κάνει ταλλαξ, το έχεις αφήσει ελεύθερο, αυτό μέσα τα μόρια του πάλλονται συνέχεια σε μια συχνότητα. Αυτό λέγεται ιδιοσυχνότητα. Άμα εσύ τώρα πας και του ρίξεις ενέργεια στη συχνότητα που πάλεται, αυτό τρελαίνεται. Γιατί σε αυτή τη συχνότητα είναι που απορροφάει αυτό ενέργεια και η ταλέντωσή του γίνεται μέγιστη. Αυτό το πράγμα λέγεται συντονισμός. Οπότε συντονίζεται αυτό εδώ με το μέταλλο. Και σου κάνει την κέρα να γυρίσει. Γιατί η κέρα να γυρίσει εκεί πέρα που γίνεται ο συντονισμός. Αλλά δεν γίνεται. Η ιδιοσυχνότητα του μετάλλου κατά κανόνα είναι σταθερή, αλλά μεταβάλλεται κάπως από το μαγνητικό πεδίο της Γης. Οπότε ένας καλός τρόπος είναι να ξέρεις και πώς είναι το μαγνητικό πεδίο. Στο μαγνητικό πεδίο που έχει ο χώρος που δουλεύεις, γιατί θεωρητικά εμείς το μαγνητικό πεδίο της Γης είναι από 30 έως 60 μιλιτέσλα. Εσύ τώρα που θα δουλεύεις στη Φλόρα, ξέρεις πόσο είναι, είσαι στα 30, είσαι 40, στα 50. Έτσι, αυτό εδώ πέρα λοιπόν θα στο μετρήσει και θα καταλάβει περίπου τι συνθήκες επικρατούν στην περιοχή που δουλεύεις. Από μαγνητικά πεδία δηλαδή. Από μαγνητικά πεδία. Αυτό λοιπόν θα προσαρμόσει τη συχνότητα που σου δουλεύει κεραία και θα στην κάνει πιο σταθερή, θα δουλεύει καλύτερα στην περιοχή σου. Και αυτό γίνεται αυτόματα. Δεν ασχολείσαι εσύ με αυτό. Φέρε κάτι να δείξουμε στα παιδιά εδώ πέρα πώς... Αυτό, εμείς θα το ρυθμίζουμε αυτό ή το έχουμε καθαρό. Τι να δεις. Βλέπεις λίγο που μετακινείς το τέτοιο και κοίτα να δεις. Όταν είσαι από κάτω, ειδικά, μπροστά θέλει. Γιατί ο αισθητήρας είναι από κάτω. Γιατί αυτό μετράει τη αισθητήρα του περιοχή, πρέπει να είναι χαμηλά. Έτσι. Αυτό είναι το μαγνητικό μέταλλο. Το μαγνητικό μέταλλο, οποιοδήποτε μαγνητικό μέταλλο. Το μαγνητικό πεδίο της Γης. Εδώ πέρα είμαστε 30 μιλιτέσλα. Εδώ. Δηλαδή κάθε ταμάκι σου είναι στα 10 μιλιτέσλα. Σου δίνει 3 περίπου να ξέρεις στα 30 που είμαστε εδώ. Εσύ μπορεί να πας εκεί που θα πας και να σου λάβουν 2 λαμπάκια. Μόνο να λάβουν 4 λαμπάκια. Δεν σε νοιάζει, γίνεται αυτόματα. Παρ' όλα αυτά μπορεί να σε βοηθήσει άμα περάσει κάτω από κάνα μέταλλο μεγάλο, αλλά θα πρέπει αυτό το μέταλλο να είναι σιδηρούχο, να είναι κάτι τέτοιο. Όχι να μην είναι μαγνητικά δρανές. Δηλαδή, ας πούμε, ο μπρούτσος είναι μαγνητικά δρανές, δεν θα σου χτυπήσει. Ο σίδηρος όμως που είναι μαγνητικά ενεργός, θα σου αλλάξει την ένδειξη. 2 πραγματάκια ακόμα και πάμε στο σκανάρισμα. Λοιπόν, τι σου δείχνει η οθόνη εδώ πέρα. Λοιπόν, η οθόνη καταρχήν σου δείχνει τα μέτρα που είναι ο στόχος σου.
Βλέπεις εδώ, γράφει 2,42, 2, με βλέπεις? Το βλέπεις? Λοιπόν, έχει εδώ μπροστά, είναι αυτό εδώ, το βλέπεις εδώ που έχει αυτά τα γυαλιά. Ναι. Και αυτό, πρόσεξε, το μαγνητές λέιζερ δουλεύει. Ναι. Και αυτό είναι με λέιζερ και αυτό είναι με λέιζερ. Και τα δύο είναι με Και τα δύο είναι με λέιζερ. Αυτό βέβαια είναι πιο δυνατό. Αυτό εδώ πέρα. Το είδες που τα ανάψαμε. Ναι. Αυτό εδώ πέρα είναι μαγνήτες λέιζερ, απλώς είναι αόρατο. Δεν φαίνεται. Δεν το βλέπουμε. Όχι, όχι. Αλλά δεν είναι τόσο δυνατό όσο το άλλο. Δηλαδή, εντάξει, άμα βάλω το χέρι μου δεν θα μου κάνει ζημιά. Άμα βάλω σε αυτό το χέρι μου θα καεί. Έτσι. Αυτό εντάξει. Πάλι δουλεύει με ακτίνα λέιζερ. Είναι πομπός και δέχτης. Το ένα είναι στέλνει μια ακτίνα λέιζερ, ανακλάται και γυρνάτε πίσω και το πιάνει ο δέχτης. Αυτός λοιπόν δεν κάνει. Μετράει ένα πολύ μικρό χρόνο. Αυτό τον ελάχιστο χρόνο που έκανε η ακτίνα να πάει και να γυρίσει, σου υπολογίζει την απόσταση. Οπότε αργότερα να πας να σκανάρεις με την κάμερα θα ξέρεις σε πόση απόσταση είναι. Όταν πάρεις λοιπόν την εικόνα μπροστά, θα ξέρεις ότι ήταν στα 30 μέτρα, στα 20 μέτρα, στα 10 Αυτό καταγράφεται κιόλας στο software. Μέσα παίρνει τη... Δεν χρειάζεται να το βλέπεις και να το θυμάσαι εδώ. Το καταγράφεις μέσα. Αλλά άμα πας έτσι και μου τραβήξει μια φωτογραφία και ξέρεις γιατί τι απόσταση είναι αυτό που τράβηξες, δεν κάνεις τίποτα. Είναι από εδώ μέχρι το βουνό. Για πόσα μέτρα μιλάει, πρέπει να ξέρεις, έτσι. Αυτή την πληροφορία είναι αυτό το λέιζερ. Αλλά πρόσεχε σου λέω, είναι αναμένο με το που πατάω το κουμπί. Δεν το βλέπεις. Δεν το βλέπεις, δεν θα πει ότι δεν υπάρχει. Είναι σαν το αποστασιόμετρο δηλαδή. Ναι, αποστασιόμετρο είναι. Ναι. Έτσι. Ναι, και είναι και αμερικάνικο, είναι της Garmin. Άμα δεις πάνω το τελευταίο μοντέλο, δεν είναι τυχαίο, είναι πιστοποιημένο με χαρτιά, με... Μάλιστα. Έτσι. American, αυτό πως το λένε. Λοιπόν, έχουμε απορίες μέχρι εδώ? Εγώ όχι. Ωραία. Λοιπόν, είπαμε λοιπόν η απόσταση. Είπαμε πόσο αυτόν. Έχει 3 μπάρες από κάτω. Βλέπεις? Ναι. Έχει μια κίτρινη, μια κόκκινη, μια πράσινη. Λοιπόν, η κίτρινη είναι αυτός ο αισθητήρας εδώ που σου μετράει τη φωτεινότητα. Βλέπεις που το έβαλα το χέρι μου μπροστά? Ναι. Εξαφανίστηκε γιατί τώρα δεν βλέπει καθόλου φως. Μόλις το αφήσω, ήρθε πάλι το φως. Μου λέει ότι έχει φως. Όσο το γυρνάω στο φως, τόσο μου μεγαλώνει η μπάρα. Ναι. Εντάξει. Ναι. Λοιπόν, γιατί τι γίνεται, όταν πάμε να τραβήξουμε μια πώς το λένε, έχει σημασία. Την τράβηξες μέρα, την τράβηξες νύχτα, την τράβηξες με ποιες συνθήκες της τράβηξες. Άρα θες ένα reference, να δεις το περιβάλλον σου ποιο είναι. Αυτό εδώ πέρα λοιπόν είναι 3 μπάρες. Εδώ είναι το περιβάλλον, οι συνθήκες που δούλεψα. Λοιπόν, το πρώτο είπαμε έχει να κάνει σχέση με το φως. Δηλαδή πόσο είναι το φως έξω. Έτσι, τώρα πάμε στη δεύτερη. Αυτό εδώ πέρα είναι θερμοκρασία. Το κόκκινο. Το κόκκινο. Είμαστε 27 και 70 μέσα εδώ. Έτσι. Και πιο πολύ να πας, δεν σε πειράζει, αλλά άμα τερματίσει μπάρα, εκεί πέρα έχεις πέσει συνθήκες που είναι λίγο παράξενες. Δεν σε πολύ ζέστη δεν κάνει το να πας στο απογευματάκι που λέμε. Ή πρωί ή απόγευμα. Ναι, μην ξεπερνάς την μπάρα. Ναι. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι η πράσινη μπάρα που είναι η υγρασία. Γιατί και η υγρασία παίζει ρόλο. Πόση υγρασία έχει. Πόση υγρασία έχει. Αυτό κανονικά με πόση υγρασία πρέπει να το δουλέψεις. Δεν πρέπει να το δουλέψεις μετά από βροχή. Δηλαδή όταν βρέχει, έχει αυτόση. Έχει αυτό, όχι ότι δεν δουλεύει. Σαν μηχάνημα δουλεύει, αλλά η υγρασία καλύπτει τη θερμοκρασία. Δεν παίρνεις τις εικόνες που θέλεις. Θα την πάρεις, πρόσεξε, όχι ότι δεν θα την πάρεις, αλλά αυτό που θα πάρεις φίλε είναι πάρα πολύ μικρό. Κατάλαβα. Δηλαδή από το 100 θα πάρεις το 95, το 5. Το 5, έτσι, και το άλλο θα στο χάσει. Ναι, μόνο θα χάσει, θα σε πετάξει και κάνα 10 μέτρα πιο εκεί. Πιο εκεί δεν θα σε πετάξει, απλώς δεν θα πάρεις το στόχο την πραγματική του μορφή. Πιο εκεί δεν σε πετάει, δεν έχεις πρόβλημα σε αυτό στην υγρασία. Εντάξει, ναι, το συγκεκριμένο μπορεί να είναι κρυβές, αλλά ήδη με άλλα. Κοίταξε, την IR πήγε στα 10 μέτρα. Πρόσεχε να σου πω, θα σου κάνω ένα παράδειγμα, το καταλάβεις. Την IR την ακτινοβολία την έχεις δει. Που είναι ο άλλος και βλέπει τον τοίχο. Και το γυρνάς σε AR κάμερα και βλέπει αυτό που είναι πίσω από τον τοίχο. Το ίδιο πράγμα κάνεις. Εσύ βλέπεις πίσω από τον τοίχο. Άμα πάει ο άλλος και είναι μάγκας που είναι πίσω από τον τοίχο και πάρει μια πετσέτα, τη βρέξει και τη λιχτεί, ο άλλος τι βλέπει. Τίποτα. Το ίδιο πράγμα είναι. Δηλαδή, σαν να έχεις πάρει το τέτοιο και να του έχεις ρίξει μια πετσέτα βρεγμένη. Έτσι. Κατάλαβες. Αυτό σου κάνει υγρασία. Άρα. Θερμοκρασία, υγρασία. Ναι, άμα. Φως. Ναι, φως, υγρασία, θερμοκρασία είναι αυτό που λέμε το περιβάλλον. Έτσι. Λοιπόν,
άμα όσο η υγρασία σου αυξάνεται, τόσο πέφτει αυτό που βλέπεις. Γιατί σου εξήγησα. Το βλέπεις στον άλλον αυτό, βλέπει την πετσέτα, δεν βλέπει τίποτα. Και το ίδιο πράγμα, σαν να έχεις μια πετσέτα βρεγμένη. Αυτό σου κάνει υγρασία. Έτσι. Λοιπόν, άρα κοιτάς οι συνθήκες σου να είναι normal. Δεν πας να άλλα μεσημέρι. Με τίποτα. Ναι. Δεν μπορείς να περπατήσεις. Ή πρωί με την αυγούλα ή το απόγευμα. Έτσι, Κοίταξε, επαγγελματικές έρευνες γίνονται ή βράδυ ή πρωί, να ξέρεις. Μεσημέρι δεν βγαίνει επαγγελματίες έξω. Κάτι εραστέχνες βγαίνουν με κάτι. Μου βγεις, την έβαψες. Εντάξει, δεν το ξέρουν όλοι, αλλά κοίταξε, κανένα μηχάνημα δεν δουλεύει το ίδιο καλά σε διαφορετικές συνθήκες. Σε κάποιες συνθήκες δουλεύει πιο καλά, σε κάποιες συνθήκες δεν δουλεύει τόσο καλά. Εγώ σου λέω τώρα σε ποιες συνθήκες δεν δουλεύει καλά. Που λες συμφωνώ, γιατί εγώ δουλεύω ξύλινες βέργες. Ναι. Και αλλιώς δουλεύει το πρωί, αλλιώς δουλεύει το μεσημέρι με 35 βαθμούς και αλλιώς δουλεύει το απόγευμα με άλλη θερμοκρασία. Θα σου πω, το μηχάνημα. Το ξύλο είναι ουδέτερο. Είναι πολύ πιο καλό από μια σιδερένια. Το μηχάνημα αυτό δεν έχει πλαίσιο ξύλινο έτσι έτυχε. Υπάρχει λόγος που έχει το ξύλινο πλαίσιο. Για να μην παρεμβάλλουν τα συστήματα που έχει μέσα με το πλαίσιο του. Ξύλινο είναι. Ναι, αλήθεια. έχει ειδικό λόγο, βέβαια. Το ξύλο είναι άλλη φάση. Κοίταξε, να σου πω, είναι ξύλινο για πολλούς λόγους. Ο ένας λόγος είναι ότι μαγνητικά αδρανές. Τελείως, ακόμα και το ABS έχει ψήγματα μετάλλου στο τέτοιο. Ο άλλος λόγος που είναι το ξύλο είναι ότι είναι ουδέτερο στην αέρα ακτινοβολία. Είναι το μόνο υλικό που δεν επηρεάζεται από αέρα ακτινοβολία, δεν επηρεάζεται από θερμοκρασία. Δεν είναι σαν το μέταλλο, το αφήνεις στον ήλιο, πας και το πιάνεις και καίει. Άμα αφήσεις το ξύλο και πας και το πιάσεις, τι παθαίνεις. Τίποτα, είναι τελείως ουδέτερο. Άρα είναι το καλύτερο υλικό για τέτοιου είδους μηχάνημα. Έτσι. Για να μην είναι πολύ, και το ίδιο το κάθε λεπτομέρεια σε αυτό το μηχάνημα έχει γίνει με πολύ προσοχή. Με πολλά χρόνια ζητάγαμε από τις εταιρείες συγκεκριμένα πράγματα που δεν μας τα κάνανε. Και βρέθηκε η εταιρεία και μας τα έκανε ένα προς ένα.